μπάλα, αποφεύγει του αντιπάλους του. Μια ατομική καλή προσπάθεια. Το δυνατό σουτ όμως του Παπανδρέου είναι τελείως άστοχο. Καλή προσπάθεια του Παπανδρέου, έξω στην περιοχή το σουτ όμως άστοχα, δεν ανησυχεί τον Μαϊμάνη. Ο Λιμπερόπουλος προσπαθεί να ξεφύγει. Ο Χιονάς θα κάνει τη σέντρα με τα αριστερά για τον Αντεμάρ. Ο Αντεμάρ για τον Παπανδρέου και τον γκολ. Το γκολ, το 1-0 για την Καλαμάτα. Ο πολύ όμορφος συνδυασμός. Έγινε η σέντρα από τον Χιονά. Η κεφαλαία πάσα του Αντεμάρ και ο Παπανδρέου από κοντά, το 1-0. Ένα όμορφο πραγματικά γκολ, το 1-0 για την Καλαμάτα. Άντα λεπτό ο Ζάκας θα κάνει τη σέντρα. Η κεφαλιά δεν ήταν δυνατή, η κεφαλιά από το Χιονά δεν άφησε την μπάλα στο Λιμπερόπουλο. Η κεφαλιά έγινε από το Χιονά τελικά. Η αντεπίδηση γρήγορα επειδή την Καλαμάτα. Ο Δέδες προσπαθεί να κλείσει την περιοχή, κλείνει προς την περιοχή, κρατάει την μπάλα. Προσπαθεί να δώσει την Λιμπερόπουλο, δεν είναι και τις κόντρες, γίνονται οι κόντρες. Ο Ζάκας είναι όσο κερδίζει την περιοχή, θα κάνει το αριστερό. Αδύναμο όμως το σουτ του Ζάκα, θα μπλοκάρει ο Μαϊμάνης. Ο Λιμπερόπουλος με το κεφάλι για τον Αντεμάρ. Ο Αντεμάρ για τον Ζάκα. Προσπαθεί αυτός. Κρατάει την μπάλα. Δίνει για τον Αντεμάρ. Το δυνατό του Αντεμάρ πάνω από το ζώδιο δοκάρι του Μαϊμάνη. Η σέντρα του Ζάκα. Ο Τσιφούλης. Ο Λιμπερόπουλος δεν πηδάει. Ο Αντεμάρ έρχεται μια φορά. Ο Λιμπερόπουλος κρατάει την μπάλα. Ο Χιονάς οι κόντρες. Ο Αντεμάρ το 2-0. Το 2-0 ο Βραζιλιάνος. Με το ρολόι μας το 46ο. Πρώτο προς δεύτερο λεπτό των καθυστερώσεων του ημιχρόνου. Η μπάλα δεν απομακρύνθηκε. Συμπολιεργεί αυτή τη αιστεία της αναγέννησης του ο Βραζιλιάνος. Ο Αντεμάρα από πολύ κοντά με δυνατό σούτ. Δεν αφήνει περιθώρια αντίδραση στο Μαϊμάνι και κάνει το 2-0. Στην πρώτη επιθετική προσπάθεια για την αναγέννηση, στην πρώτη επιθετική προσπάθεια για το δεύτερο ημίχρονο, η αλλαγή παιχνιδιού. Για τον Γιάκο που κάνει απαλληλικά. Ο Παύλοβιτς είναι μόνος του. Ο Μαυρέας θα διώξει προσωρινά. Δεν θα φύγει μπάλα. Ο Τόσιτς το δυνατό σούτ και το 2-1 με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Τόσιτς στον ύπνο, πιάske στον ύπνο όλη η άμυνα της Καλαμάτας, ο Τόσιτς με δυνατό διαγώνιο σούτ. Δεν είναι ο Τόσιτς, είναι ο Σκούτας, η αλλαγή, η χρυσή αλλαγή για την αναγέννηση καλύτερας. Σε ένα όμορφο παιχνίδι, σε ένα συναπασικό παιχνίδι που παρακολουθούν 8.000 και πλέον φίλαθλοι εδώ στο Εθνικό Στάδιο της Καλαμάτας. Ο Παπανδρέου πήρε κεφαλιά, ο Ζάκας μπαίνει με στην περιοχή απειλητικά, ο Λαγούγιας τον προλαβαίνει στην τελευταία στιγμή. Η επικίνδυνη αντίπειτη, μια ακόμα αντίπειτη για την αναγέννηση. Ο Σκούτας από δεξιά ξεμαρκάζει στο δυνατό πάλι ζουτ. Προσπαθεί αυτός να γυρίσει, θα κάνει το λάθος. Ο Ζάκας θα κερδίσει. Μπαίνει επικίνδυνα και γρήγορα ο Ζάκας. Κάνει και το σουτ κόντρα και το γκολ. Το 3-1 που κάνει ο Ζάκας. Ένα όμορφο γκολ. Από τον Ζάκα, τον μικρόσωμο, τον ευέλικτο, τον ευθύντο επιθετικό της τοπικής μας ομάδας. Ο Ζάκας κάνει το 3-1. Στο 56ο, 57ο λεπτό της συνάντησης. Ο Λαγούγιας του κερδίζει, ο Παπανδρέου την κόντρα, ο Λιμπερόπουλος δεξιά για τον Αντεμάρ, ο Τσιφούλης με το κεφάλι θα διώξει έκαιρα. Ο Ζάκας θα να πάρει την μπάλα, μόνος του Ζάκας. Είναι και ο Παπανδρέου, μόνος και ο Παπανδρέου. Το δυνατό σου είναι ο Παπανδρέου όμως. Είναι πολύ καλύτερη να γίνει η προσπάθεια του Γιονά από τα αριστερά. Κόβει την μπάλα, καθυστερεί όμως. Περνάει και το πέναλτι που δίνει. Το πέναλτι στο θέατρο. Το θέατρο που κάνει ο Γιονάς. Ο Τσιφούλη και στο Λαγούγια. Ο Γιονάς που έκανε όμορφη προσπάθεια από τα αριστερά, καθυστέρησε. Έκανε προσποίηση και τελικά μπορούμε να πούμε ότι ξεγέλασε μάλλον τον κύριο Σελίμο. Η κίτρινη κάρτα του κυρίου Σελίμου στον Λιάπα ή στον Τσιφούλη. Οι διαμαρτυρίες των παιχτών της αναγέννησης. Ο Δέδες στην εκτέλεση του πέναλτι, ο κύριος Ελίμος και συνήθως ο ποδόσφαιρο όταν σφυρίζει ένα πέναλτι δεν αλλάζει τίποτα. Ο Δέδες παίρνει φόρα. 11-12 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα, ο Δέδες δεν αφήνει περιθώρια αντίδραση στο Μαϊμάνι, ξεγελάει άγαλμα ο Μαϊμάνης, το 4-1 για την ομάδα της Καλαμάτα.